Εσείς το ξέρετε σε περίπτωση πολέμου δεν μπορούμε να πάρουμε τα ζώα μας στα καταφύγια. Δηλαδή, αν γίνει πόλεμος και για κακή μας τύχη βρεθούμε στα καταφύγια που είναι χάλια, η κατοικίδια μας απαγορεύεται. Δηλαδή, θα πρέπει να πάρουμε όλη μας την οικογένεια, όλα μας τα υπάρχοντα, αυτά που τουλάχιστον είναι απαραίτητα, αλλά τα ζώα μας θα πρέπει να τα αφήσουμε πίσω. Τώρα, στο σπίτι, στο δρόμο, δεν σου λέει κανένας. Θέλω να σας πω ότι το δικό μου σκυλί έχει μεγαλύτερη αξία η ζωή του για μένα από πάρα πολλούς ανθρώπους εδώ μέσα. Και είμαι άνθρωπος ο οποίος δεν βάζει τα ζώα πάνω από την ανθρώπινη ζωή, αλλά πάνω από μερικές ανθρώπινες ζωές. Δηλαδή, ένας άνθρωπος ο οποίος δεν αγαπά και δεν σέβεται τα ζώα, για μένα είναι επικίνδυνος. Ένας άνθρωπος ο οποίος δεν αγαπά και δεν σέβεται τη φύση, για μένα είναι παράφυση. Δεν δέχεται το γεγονός ότι είναι και ο ίδιος ένα ζώο. Πάντως σκρόλαρα έτσι στα σχόλια και έβλεπα τον κύριο Αποστόλη, ένας κύριο Αποστόλης, αν με βλέπει, γεια σας, που έλεγε ότι μα καλά τα κοπρόσκυλά σας θα πάρετε στα καταφύγια, κύριε Αποστόλη. Λοιπόν, το κοπρόσκυλό μου έχει πολύ μεγαλύτερη σημασία για μένα από εσάς. Εσείς βασικά δεν είσαστε μόνο άχρηστος για μένα, είσαστε άχρηστος για όλη την κοινωνία. Βρήκατε τώρα μια γυναίκα να την παντρευτείτε, πολύ πιθανό να συμφωνεί με τις απόψεις σας και λέτε να διαιωνίσετε το είδος σας. Αυτό είναι το πιο τρομακτικό, ότι εσείς διαιωνίσατε το είδος σας. Γιατί τα σκυλιά δευτερεύοντα σε σημασία για εσάς. Για εσάς σημασία έχει ο άνθρωπος. Είσαστε τόσο φιλάνθρωπος. Μια άλλη στην κυρία Κούλα, η οποία και αυτή σχολίαζε από κάτω και έλεγε: αχ, παιδιά, έλεος, κάντε παιδιά, αφήστε τα σκυλιά. Κάντε παιδιά. Κυρία Σούλα, Κούλα, Μούλα, ήταν μια κυρία μεσήλικη, Ξαφιά, έτσι πολύ περιποιημένη. Κατεβείτε για δήμαρχος. Δηλαδή αυτό το. Πάμε να κάνουμε, να πολλαπλασιαστούμε, πάμε να κάνουμε παιδιά. Αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο έτσι σαν σλόγγαν που μπορείτε να χρησιμοποιήσετε για την προεκλογική σας καμπάνια. Και να σας πω επίσης ότι λίγο προσγειωθείτε στην Ελλάδα, στο σήμερα, ο καθένας κάνει ό,τι θέλει. Βασικά αυτό που έχετε πλέον έχει και όρο, απίστευτο. Δηλαδή για τη δικιά σας κατάσταση βρέθηκε όρος, ναι. Λέγεται whataboutism και είναι μερικοί άνθρωποι που πάνε κάτω από σχόλια και ας πούμε ο άλλος δείχνει ένα σκυλάκι και λέει αχ πόσο τα αγαπούσα παιδί μου και πάει μια κυρατούλα και λέει από κάτω έλεος, τόσα παιδιά πεινάνε, βοήθησέ τα. Η κυριατούλα δεν έχει βοηθήσει ποτέ κανένα της παιδί. Παρ' όλα αυτά, αυτό είναι στην ουσία ότι αντί να καταλάβεις ότι υπάρχει και αυτό το πρόβλημα, ότι οι σκυλιά πεινάνε, εσύ θέλεις να πεις ότι πεινάνε και τα παιδιά. Δεν ξέρω γιατί. Διαβάστε το. Υπάρχει πλέον πρόσβαση στην πληροφορία. Θα σας πω τώρα τη δική μου άποψη. Έτσι, ως μαμά ενός παιδιού, έχω την οικογένειά μου και έχω και ένα σκυλάκι. Το σκυλάκι είναι μέλος της οικογένειάς μου. Αυτό σημαίνει ότι σε περίπτωση που γίνει κάτι για κακή μου τύχη, για κακή μας τύχη, εγώ θα πάρω όλη μου την οικογένεια. Που εμένα και τον άντρα μου το ελληνικό κράτος έχει κάποιες απαιτήσεις. Έχει την απέτηση το σκυλί μου να είναι εμβολιασμένο. Πάρα πολύ καλά. Έχει την απέτηση το σκυλί μου να έχει λουρί. Επίσης πάρα πολύ καλά. Πολύ φυσιολογικό. Έχει την απέτηση το σκυλί μου να είναι καθαρό και να μαζεύω τις ακαθαρσίες του. Δεν το κάνουν όλοι γιατί, όπως πάντα, ο άνθρωπος είναι το πρόβλημα. Αυτό να το θυμάστε. Το ζώο δεν είναι ποτέ. Υπάρχουν άνθρωποι που δεν το κάνουν αυτό. Εγώ προσωπικά όμως το κάνω. Είμαι δηλαδή από τους ανθρώπους που πραγματικά μαζεύω τις ακαθαρσίες του. Παρ' όλα αυτά, όλες αυτές οι απαιτήσεις που έχει από μένα το ελληνικό κράτος, όταν έρχεται η ώρα το χειρώσω εγώ την ευζοία του ζώου, είναι πάρα πολύ απαιτητικό και ναι, πάμε. Αλλά όταν έρχεται η ώρα στην ουσία της κρίσης, η ευζοία του ζώου σταματάει. Γιατί δεν το δέχεται σε κανένα καταφύγιο. Λοιπόν, για όλους εσάς που είσαστε λίγο τρολάκια και σας αρέσει πάρα πολύ έτσι να βρίζετε τους ανθρώπους που αγαπάνε τα σκυλιά και τα γατιά και όλα τα ζώα, να σας πω ότι γενικά ο άνθρωπος είναι το χειρότερο ζώο. Και εύχομαι να πάρετε ό,τι αξίζετε.